Στέλλα, φύγε. Φύγε, Στέλλα, θα σε σκοτώσω. Στέλλα, δεν άκουσες. Κρατάω μαχαίρι. Πες μου πώς μετάνιωσες. Πως θα με παντρευτείς και το πετάω. Στέλλα, φύγε. Γιατί δεν φεύγεις? Γιατί? Φύλαμε, Μέλτο. Φύλαμε. Στέλλα. Φύλαμε. Στέλλα. Στέλλα. Καλημέρα, Κωστάκη. Ναι. Με έστειλε Δεσποινής Μέρη. Το ξέρω. Είσαι καλά? Καλά. Πάντα καλά να είσαι. Ευχαριστώ. Μήπως σε ενοχλώ? Πού το κατάλαβες? Μα δεν θα μείνω πολύ, θα φύγω. Τι ωραία που παίζεις. Κόφτε δούλεμα, έτσι. Όχι, αλήθεια στο λέω, μ' αρέσει. Έχεις μουσικό αυτή. Παίξε μου λίγο ακόμα. Αχ, τι ωραία που είναι. Πότε έμαθες να παίζεις? Χτες. Χθες και έμαθες τόσο καλά. Ελένη, κόφτε δούλεμα και θα σου περάσει το μπουζούκι κολάρο. Αλήθεια στο λέω, Κωστάκη, σου ορκίζομαι. Τι κάνεις? Τίποτα, σε χαϊδεύω. Αυτό μας μάρανε. Γιατί το λες αυτό? Εγώ έναν Κωστάκη. Έχω γνωρίσει άλλον άντρα στη ζωή μου. Να γνωρίσεις. Δεν θέλω. Τι μου τα πας τα μαλλιά, παιδί μου? Δεν στα τραβάω, στα χαϊδεύω. Με τα ραβιχτά μου τα χαϊδεύεις. Όχι, χωρίς να θέλω, μπερδευτήκαν τα δάχτυλά μου. Έλα, μην κάνεις έτσι, βρε Κωστάκη μου. Ηρέμησε. Γυναίκα σου λέει ο άλλος, τώρα χαϊδέψει δεν ξέρει. Τι να σου κάνω που μπήκε η γειτόνισσα στη μέση, αλλιώς. Ναι, γιατί το λες αυτό, είδες τι είσαι. Δεν θα βρεις άλλη γυναίκα να σε αγαπάει σαν και εμένα. Και στο κάτω-κάτω της γραφής, ούτε καμιά κουτσίνα, ούτε καμιά άσχη. Άμα μου κόβει τα μαλλιά, θα σου σκοτώσω. Ποιος είναι εδώ? Εμείς οι δύο. Α, το κάτι τσακβίνες. Τι θέλετε, θέλετε τίποτα? Έχει από το καλάτα, ρε. Πορτοκαλάδα θέλετε? Ναι. Από πορτοκάλια? Όχι, από μουσμουλα. Καλό. Να που το ρίξανε και δυο στις σακμινιές και πως θα βγάλω άκρη. Θέλει από πορτοκαλάδα, ρε. Πορτοκαλάδα θέλετε? Πορτοκαλάδα, λεμονάδα, ό,τι Λεμονάδα θέλετε? Άγια, λεμονάδα. Από λεμόνια? Χωρέ, τι θα γίνω εγώ μετά αυτό, ρε. Ρε, έχεις μια καζόσα. Καζόσα θέλετε? Καζόσα, σώτα, όχι. Σώτα θέλετε? Χωρέ, τι θα γίνω εγώ μέσα. Ναι, μια μου λένε λεμονάδα, μια πορτοκαλάδα, μια σώδα. Τι θέλετε? Από εδώ, μια κι όξο. Πορτοκαλάδα. Πορτοκαλάδα θέλετε? Άστα σου, μην το ξαναπάμε αυκυλαχτή. Πορτοκαλάδα θέλετε? Πορτοκαλάδα. Να θα δω. Α, και εδώ και μου τέλος πάντων. Να ξεμπερδεύουμε. Σιμπαγιόρνη! Παίξε μια σούστα, μωρέ! Κατσερινό! Σήκω με χορέψεις! Έλα! Όχι, ο παππούλας. Σιγά καλέ, γιατί αγριεύεις? Βρε, κάνε αυτό που σου λέω, τσεπαρώτα τις γραφές! Πατέρα, θα μου ψηλάς το χέρι. Κατσερινό! Τι σε είπε, είναι
ευχαριστημένη. Πώς, ενθουσιασμένη. Ωραία. Θα σε αφήσω να δώσει το κορίτσι μου σε αυτό το χαχόλο. Σε ποιο πρόσωπο δεν το κρύβουνε. Στο γάμο μας θα κόψουμε τα χανιά. Στην καταστροφή των έξω. Πατρίδα, αυτή είναι η νέα σοδιά σου. Αν είναι έτσι και το Κατερινιό, βγαίνουν και χορεύουν στη στεριά. Από τότε που τριγυρίζουν στα λιμάνια όμορφα παλικάρια. Μην με κοιτάς έτσι στα μάτια, ζαλίζομαι. Το πολύ πολύ να πέσει στην αγκαλιά μου. Έχει αλογιό τόσο έξυπνο η μάνα σου. Όχι. Αλλά και από σένα μορφότερη αποκλείεται να έχει δικιά σου. Και βέβαια αποκλείεται, αφού με μοναχοκόρη μάθες. Κι εγώ είμαι μοναχογιός. Μοναχογιός. Θα είσαι και καλομαθημένος, Ναι, μ' αρέσουν τα όμορφα κορίτσια. Ιντά τους, παλικάρι μου. Ποιος είναι αυτός που χορεύει με το Κατερινιό? Δεν ξέρω, πρώτη φορά τον βλέπω. Καλεσμένος θα είναι. Τι όμορφο παλικάρι. Ένας τέτοιος θα τους ταιριάζει. Και πώς σε λένε, μαθές? Να με πάλι, μ' αποτίμησες. Και έλεγα θα έρθει η αρκούδα. Το είχα μία έννοια. Πού κοιτάς, γύρνα από εδώ. Σιγά μην χάσω τη θέα. Στάσου μίγδαλα! Στάσου! Στάσου, μην τρέχεις! Στάσου, στάσου! Στάσου μωρέ, μην τρέχεις σου λέω! Ήρθε εδώ κατάσταση. Θέλω να σε βοηθήσω. Άντε. Δεν μου λες φορέσεις κορσέ? Παπα, δεν φοράω κορσέ γιατί μου κόβεται για αναπνοή. Δεν φοράς κορσέ, ας έβαζες κάτι, ας έβαζες μια πασκιά βρε αδερφέ. Δεν είμαι και τόσο χοντρή, υπάρχουν άλλες πιο χοντρές που μπροστά τους εγώ είμαι... Τουίνκι. Τι είναι αυτό? Είναι μια που σου μοιάζει. Άντε, τι είναι αυτό. Άστο που φτάνει. Παίρνε.
Έλα, άντε να δω πώς θα περάσεις εδώ μέσα. Πού είναι το μανίκι? Χάσαμε και το χέρι, έλα. Άρα τι παθαίνω σήμερα εγώ. Είναι δουλειά. Στάσου. Τι να σταθώ, τι να σταθώ. Αδέσου. Να ορίστε, το έκανε στενό και δεν περνάει από την κοιλιά. Σούζη, έφαγες. Σούζη, έφαγες και ας τη συζήτηση. Άσε. Σου λέω, Πελαγία, πως κάνω δίαιτα. Άσε, τρως. Σούζη, τρως. Και ψεύδεσαι και τρως. Στη ζωή του άντρα μου. Άπα, σε βλέπω χείρα στη συζήτηση. Κουνήσει από τη θέση σου. Η στεναχώρια με παχαίνει εμένα. Άσε. Τι στεναχώρια έχεις, μωρή. Τον άντρα στον έχεις, τα ελέη του Θεού σου φέρνει, γιατί να στεναχωριέσαι? Λίγο είναι να βλέπεις τους άλλους να τρώνε και εσύ να μην τρως τίποτα. Σώπα τώρα, τρως και κρυφοτρως και τρως και πολύ. Δεν με πιστεύεις. Όχι, δεν σε πιστεύω. Ορίστε. Τι Εδώ πέρα. Τι έγινε? Να το. Τι έχει? Βλέπεις. Τι έχει? Φουσκώνει. Πάρ' το λιγάκι να με κόψει το στήθος. Τι να πάρω? Αυτό? Ναι. Πώς να το πάρω? Κοίταξε το. Εδώ θα θέλει χασάπι θέλει. Κοίτα πως είσαι ολόκληρη. Κρεοπολείο η αυθονία έγινες, Πως κάνω δίαιτα. Άσε, τρως. Σούζη, τρως. Και ψεύδεσαι και τρως.